Χρόνια πολλά στο Μαράκι λοιπόν, στην Ελένη, στην Κατερίνα, στην Βαγγελίτσα, στη Σοφία, στη Γεωργία, στη Χριστίνα, στην Ιωάννα, στην Κωνσταντίνα, στην Άννα, στην Αγγελική. Χρόνια πολλά σε όλες. Χριστούγεννα με χιόνια, χιόνια πούντα πιο μετά. Τα κούνια ψιλωτά, κούνα φουστάνια στα μουνιά. Κούνα που σε κούναγε στα 4 σκληρά. Στολίδια Χριστουγέννων και χαλκάδες στα βυζιά. Ντροπή, φραματά ντροπή να καλογαμηθείς. Καληνυσπέρα να έρχονται ψολές στο στόμα να γευτείς. Κι αν είναι στο ρυθμό σου κούνα το να μην τραπείς. Να μπω στα αρχοντικό σου με το κάμπανάκι πεις. Πες μες στο προφίλ σου και βάλε ελεύθερη. Ελεύθερη στην πίπα απ' την κολότρυπίδα δέσμευση. Πες μες στο προφίλ σου να με κάνεις διαγραφή. Και όταν νιώσεις ειδονή με έχει στο κινητό επαφή. Κάλεσέ με για όσα έμαθες, είσαι σε αυτά καλή. Όσος χρόνος κι αν περάσει, ξέρω πως θα αξιοποιηθεί. Πιο πολλές κι από 69 στάσεις έχεις να μάθεις και να τις πράξεις όλες μία-μία χωρίς παύσεις. Ναι, χρόνια πολλά σε όλες λοιπόν και σε όλους. Καλά Χριστούγεννα σε όλους. Χρόνια πολλά από το φίλο μου το Μάιλο. Γιο, πλεκτάνι.